στο μοναστηράκι σήμερα και θα σας δείξω τον Άγιο Φίλιππο. Στο ιστορικό Θησίο, λίγα βήματα από την αρχαία αγορά της Αθήνας, βρίσκεται ο Ιερός Ναός του Αγίου Φιλίππου. Ο ναός αυτός αποτελεί σταθερή πνευματική παρουσία μέσα σε μια περιοχή γεμάτη ζωή, περιπάτους και ιστορικά μνημεία. Πολλοί επισκέπτες και κάτοικοι σταματούν μπροστά του, ανάβουν ένα κερί και συνεχίζουν τη βόλτα τους, κρατώντας μέσα τους μια στιγμή ηρεμίας. Ο Άγιος Φίλιππος του Θησίου είναι δεμένος με την παλιά Αθήνα και μέχρι σήμερα παραμένει τόπος προσευχής και σεβασμού για όσους περνούν από την περιοχή. Ο Άγιος Φίλιππος ήταν ένας από τους 12 Αποστόλους και προερχόταν από τη Βηθσαΐδα, την πατρίδα του Πέτρου και του Ανδρέα. Ήταν άνθρωπος ήρεμος, ειλικρινής και ανοιχτός στην αλήθεια. Από τα Ιερά Ευαγγέλια γνωρίζουμε ότι ήταν εκείνος που προσκάλεσε τον Ναθαναήλ να γνωρίσει τον Χριστό, λέγοντάς του τη χαρακτηριστική φράση «Έρχου και είδε». Μετά την Πεντηκοστή, ο Άγιος Φίλιππος διέδωσε το Ευαγγέλιο με ταπεινότητα και θάρρος σε διάφορες περιοχές, αφήνοντας πίσω του μια πορεία πίστης που τιμάται έως σήμερα. Η μνήμη του εορτάζεται στις 14 Νοεμβρίου. Στη λαϊκή παράδοση υπάρχει μια όμορφη ιστορία που συνδέθηκε με τη γιορτή του Αγίου Φιλίππου. Ο Άγιος παρουσιάζεται ως ταπεινός ζευγολάτης που δούλευε τη γη με 2 βόδια. Λένε πως μια χρονιά πριν αρχίσει η νηστεία των Χριστουγέννων, είδε πως πολλοί άνθρωποι γύρω του δεν είχαν τι να φάνε. Έτσι, χωρίς να το σκεφτεί, πήρε το καλύτερο από τα βόδια του, το έσφαξε και μοίρασε το κρέας στους φτωχούς. Την επόμενη μέρα όμως έγινε κάτι θαυμαστό. Όταν πήγε στο στάβλο, βρήκε πάλι 2 βόδια, όπως πριν. Άλλοι λένε πως το ίδιο βόδι που είχε σφάξει εμφανίστηκε ζωντανό, σαν ανταπόδοση για τη γενεοδορία του. Ο μύθος αυτός, αν και δεν ανήκει στον επίσημο βίο του Αποστόλου, δείχνει πως ο λαός μας φαντάστηκε τον Άγιο Φίλιππο ως άνθρωπο βαθιάς καλοσύνης και ανιδιοτέλειας. Σε κάθε επεισόδιο θα σας δείχνω τόσο το εξωτερικό όσο και το εσωτερικό του ναού που επισκέπτομαι. Στο εξωτερικό μέρος κάνω έναν μικρό περίπατο γύρω από την εκκλησία ώστε να δείτε καλύτερα τον χώρο και τη μορφή της. Στη συνέχεια περνάμε στο εσωτερικό όπου παρουσιάζω τα σημαντικότερα στοιχεία του ναού, τις εικόνες, το τέμπλο και όσα συνθέτουν την ιερή του ατμόσφαιρα. Αν θέλετε, γράψτε μου στα σχόλια ποιο ναό θα θέλατε να επισκεφτώ και να παρουσιάσω σε επόμενο βίντεο. Σκοπός αυτών των βίντεο είναι να αναδείξω τις εκκλησίες της Ελλάδος, να παρουσιάζω την ιστορία, την πνευματική του σημασία και το ρόλο που κατέχουν μέσα στην καθημερινή ζωή των ανθρώπων. Κάθε ναός έχει τη δική του ταυτότητα και τη δική του ξεχωριστή παρουσία. Με αυτές τις παρουσιάσεις θέλω να σας φέρω πιο κοντά στην παράδοση και στην πνευματική κληρονομιά του τόπου μας. Έτσι, ο ναός του Αγίου Φιλίππου στο Θησίο δεν είναι απλώς ένας ακόμα ναός της Αθήνας,
είναι ένας ζωντανός δεσμός ανάμεσα στην αρχαία πόλη, την πίστη και τις παραδόσεις μας. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το αφιέρωμα.